Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να βρούμε ποια είναι η πιο υγιεινή διατροφή. Ένας από τους πιο διάσημους τρόπους είναι να δούμε τι τρώνε οι άνθρωποι που ζουν περισσότερο από όλους. Να βρούμε δηλαδή τους ανθρώπους που ξεπερνούν τα 100 χρόνια ζωής και να μελετήσουμε τον τρόπο ζωής τους και τον τρόπο της διατροφής τους. Τα τελευταία 50 χρόνια έχουν παρατηρηθεί ότι υπάρχουν κάποιες περιοχές στον κόσμο στις οποίες υπάρχει μεγαλύτερη πυκνότητα ατόμων που ξεπερνούν τα 100 χρόνια ζωής. Μια από αυτές τις 5 ζώνες που έχουμε ξεχωρίσει είναι και η Ικαρία μας. Σε αυτό το υπέροχο νησί του Αιγαίου φαίνεται ότι οι άνθρωποι έχουν την τάση να αργούν πολύ να πεθάνουν. Είναι λογικό λοιπόν που οι επιστήμονες που ερευνούν τη διατροφή να αναρωτηθούν τι τρώνε αυτοί οι άνθρωποι. Μαζεύοντας λοιπόν τα δεδομένα από τις 5 ζώνες, κατέληξαν σε έναν δεκάλογο με οδηγίες, τις οποίες αν εφαρμόσετε θα βελτιώσετε σημαντικά τη διατροφή σας και θα την κάνετε να πλησιάζει όσο πιο πολύ γίνεται σε αυτούς τους ανθρώπους που φτάνουν τα 100. 1. Φροντίστε η διατροφή σας να είναι πάνω από 95% φυτικής προέλευσης. Από όλες τις τροφές που καταναλώνει ο άνθρωπος, φαίνεται ότι οι τροφές φυτικής προέλευσης είναι οι πιο καλές για τη μακροβιότητα. 2. Μειώστε σημαντικά τις επεξεργασμένες τροφές. Αυτό είναι ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα που πρέπει να κάνουμε, αλλά πρέπει να προσπαθήσουμε να το καταφέρουμε όσο πιο πολύ γίνεται. Οποιαδήποτε τροφή δεν βρίσκεται στη φυσική της κατάσταση, καλύτερα να την αποφεύγουμε ή τουλάχιστον να προσπαθούμε να την περιορίζουμε όσο περισσότερο γίνεται. Καταναλώστε όσπρια καθημερινά. Λίγες τροφές έχουν αποδείξει με συνέπεια ότι βοηθούν σημαντικά την υγεία όσο τα όσπρια. Προσπαθήστε να τα τρώτε κάθε μέρα αν είναι δυνατόν. Από υγρά καταναλώστε κυρίως νερό. Καλός είναι και ο καφές και τα αφεψίματα χωρίς ζάχαρη και γλυκαντικά, αλλά το νερό πρέπει να είναι το κύριο υγρό που καταναλώνει κάποιος. Από σνακ προτιμήστε τους ξηρούς καρπούς. Το καλύτερο και ίσως και το μοναδικό σνακ που μπορεί να καταναλώνει κάποιος είναι η ξηρή καρπή. Το ψάρι είναι η ζωική πρωτεΐνη που πρέπει να καταναλώνετε συχνότερα. Δεν είναι τυχαίο ότι οι περισσότερες μπλε ζώνες βρίσκονται σε παράκτιες περιοχές. Η καλύτερη ζωική πρωτεΐνη είναι το ψάρι. Παρ' όλα αυτά, σύμφωνα με τις οδηγίες, καλό είναι να μην τρώτε περισσότερο από 100 γραμμάρια ψάρι μέχρι 3 φορές την εβδομάδα. Περιορίστε τα αυγά. Σύμφωνα με τους ειδικούς που συνέταξαν αυτές τις οδηγίες, καλό είναι να περιορίσετε τα αυγά στα 3 την εβδομάδα. Περιορίστε τη ζάχαρη. Όσο λιγότερη, τόσο καλύτερα. Μειώστε τα γαλακτοκομικά. Δυστυχώς οι ερευνητές που συνέταξαν αυτόν τον κατάλογο δεν ξεχώρισαν τα ζυμωμένα από τα μη ζυμωμένα γαλακτοκομικά. Καλό είναι να γίνει αυτή η διαφοροποίηση, αλλά σε συγκεκριμένες οδηγίες δεν έχει γίνει. Προτείνεται ο περιορισμός για όλα τα γαλακτοκομικά όσο περισσότερο είναι εφικτό. Περιορίστε το κρέας. Μια συμβουλή στην οποία καταλήγουν όλοι οι ειδικοί που ασχολούνται με τη διατροφή είναι ο περιορισμός του κρέατος. Οι ειδικοί που μελέτησαν τις διατροφικές συνήθειες των ατόμων που ξεπερνούν τα 100 κατέληξαν ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν καταναλώνουν περισσότερο από 60 γραμμάρια κρέατος τη φορά μέχρι 5 φορές το μήνα. Δηλαδή μικρή ποσότητα κρέατος περίπου μια φορά τη βδομάδα. Παρατηρείτε λοιπόν ότι οι επιστημονικές συμβολές που κατέληξαν οι ερευνητές της διατροφής από διαφορετικές προσεγγίσεις έχουν πολλά κοινά. Περισσότερες φυτικές τροφές, λιγότερες ζωικές τροφές και αποφυγή όσο περισσότερο γίνεται των επεξεργασμένων τροφών και συστατικών. Όταν συζητάμε για το θέμα της κατανάλωσης ζωικής πρωτεΐνης στο γιατρείο μου, συχνά μου αναφέρουν ότι το κρέας έχει ποιοτικές πρωτεΐνες. Αν και εσείς το πιστεύετε αυτό, τότε πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που διαλύω το μύθο σχετικά με τις ποιοτικές πρωτεΐνες που περιέχει το κρέας. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.